Το γεγονός ότι οι τηλεθεατές λένε ότι αν είχες παραμείνει μέσα στο παιχνίδι θα είχες εξελιχθεί σε πολύ καλό παίχτη και ότι θα σε στήριζε ο κόσμος. Σε κάνει να μετανιώνεις λίγο την αποφασή σου να αποχωρήσεις? Το είχα μετανιώσει από την ώρα που είχα βγει, γιατί έχασα όλο αυτό για το λόγο που πήγα. Δεν πήγα, ας πούμε, εγώ για το έπαθλο. Γιατί πήγες? Εγώ πήγα ξεκάθαρα γιατί λέω παιχνίδι, είναι ωραία να περάσουμε, ας πούμε, για το χαβαλέ, όπως λέμε. Εντάξει, και μετά εγώ πήγα. Εν τω μεταξύ λέω, ποιο να τα βάλεις τώρα από αυτούς. Ήμουνα και, ας πούμε, με κάποια κιλά παραπάνω. Και μπω, αλλά είδες, έχει γίνει στυλάκι τώρα. Ναι, εντάξει, αλλά εγώ λέω μόνο με τον μπο μπορώ να τα απεξέλθω. Μετά όταν είδα ότι μπορώ να κερδίσω, ας πούμε, και κάποιον καλύτερο, λέω πολύ ωραία, θα τα πάμε ακόμα καλύτερα σε αυτό το παιχνίδι. Άρα μετάνιωσες ή όχι? Είχα μετανιώσει στην αρχή. Μετά όταν είδα τι γίνεται εκεί πέρα μέσα και πόσο έχουν μαλώσει και ότι κάθε μέρα μαλώνανε και βάζανε ένας λόγια για τον άλλον και ακουγόντουσαν 1002, λέω καλύτερα που έφυγα. Ξέρεις που δικαιολογείται? Στο μικρό της ηλικίας που δεν έχει ξαναζήσει reality. Ναι. Ήταν δημοτικό σχεδόν. Εγώ νομίζω ότι και στον τρόπο που ζωής που μπορεί να κάνει, που είναι λίγο πιο όμορφος, πιο χαλαρός. Έχει εμπειρία reality. Έχει τη σχεσούλα του, ξέρεις, είναι εκεί. 10 χρόνια πίσω αυτός όταν υπήρχαν τα reality ήταν σε άλλη φάση. Μην το θίξουμε αυτό τώρα γιατί πονάει η μέρη που σε είδα στο πλατό.